Ρασπά και πρώτον αποκάλυψε για την αντίδρασή της όταν της έστειλε το βίντεο το Ράδιο Αρβίλα και το είδε. Πώς αντέδρασε η ίδια, αλλά και πώς αντέδρασε το παιδί της, το οποίο πάει στο σχολείο και οι συμμαθητές του σχολίασαν το σκετσάκι των Ράδιο Αρβίλα. Επίσης, μετάνιωσε καθόλου τη δήλωση που έκανε ότι ο Γιώργος ο Πατούλης είναι ο Έλληνας George Clooney? Τι λέει πάνω σε αυτό? Και φυσικά τοποθετείται πάνω στις σχέσεις με τη μόδα, αλλά και το ενδεχόμενο στο να κάνει τηλεόραση η ίδια. Να σου πω κάτι, θα τα χαλάσουμε, γιατί ο Παύλος είναι ο George Clooney της Ελλάδας. Η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αλήθεια. Δηλαδή τώρα θα υπάρχει κόντρα. Ναι, αλλά η Μαρίνα Πατούλη συνεχίζει να θεωρεί τον Γιώργο Πατούλη Έλληνα George Clooney. Μπορεί να έχει κάποιο. Μπορεί η κυρία Πατούλη να μην με έχει δει ακόμα να καταλάβει τι είναι ο George Clooney. Γιατί παραχώρησε τη συνέντευξη χωρίς να έχει δει. Ξέρει πολύ καλά τον Παύλο. Έχει καλή σχέση με τη Φωτεινή Λασπά, ήταν μαθητριά της, κατάλαβες? Πού? Είναι δασκάλα. Φιλόλογος. Άντε ρε η Φωτεινή. Καθόλου άξια και πρέπει να πούμε ότι είναι και δημοτική σύμβουλο στην Πεύκη. Βεβαίως. Έτσι. Κύριε Πατούλη, είναι ενεργό πολιτικό Τσουκου, όλοι μας μια γνωριμία την έχουμε. Έτσι. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε την κυρία Πατούλη, να την απολαύσουμε. Αυτά γιατί είναι πιο κοντά. Τα βάλω πιο. Μαρίνα Πατούλη, η πολυπράγμων φιλόλογος και πρώτη δημοτική σύμβουλος του Δήμου Πεύκης Γλυκόβρυσης, που έχει αναλάβει το κομμάτι του πολιτισμού, μιλά πρώτη φορά για την κριτική που της έγινε από τους Ράδιο Αρβίλα, αλλά και για πολλά άλλα, με πολύ χιούμορ και χωρίς περιστροφές. Τις αρνητικές κριτικές έχετε μάθει πλέον να τις διαχειρίζεστε ή σας πληγώνουν? Εγώ, ως άνθρωπος εκφύσεως, αυτοσαρκάζομαι. Θεωρώ ότι η κριτική είναι κάτι το οποίο είναι αναπόφευκτο. Από τη στιγμή που εκτίθεσαι θα δεχτείς κριτική και θετική και αρνητική. Το θέμα είναι να τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, να νιώθεις ότι προσφέρεις, παράγεις, δημιουργείς και από εκεί και πέρα και το θετικό και το αρνητικό σχόλιο είναι στο πρόγραμμα. Εγώ πράγματι με το Ράδιο Αρβίλα, επειδή εκείνη τη στιγμή έμπαινα στο σχολείο και μου στείλανε το link της εκπομπής, έκλαιγα από το γέλιο. Όχι. Γενικότερα θεωρώ ότι η σάτυρα δεν έχει όρια. Άρα λοιπόν, τι ήταν αυτό που σε ενόχλησε, Μαρίνα, στην κριτική και στη σάτυρα των Ράδιο Αρβίλα? Γιατί κάτι σας ενόχλησε και εσένα και τον κύριο Πατούλη? Επειδή έχουμε ένα παιδί το οποίο πάει πέμπτη δημοτικού σε ένα παραδοσιακό σχολείο θρησκευτικών αρχών, το οποίο και έχουμε επιλέξει, αυτή όλη η σάτυρα είχε αρνητικό αντίκτυπο και τα παιδιά της τάξης του κάνουν διάφορους σχολιασμούς. Δεν ήταν ευχάριστο. Τι μας είπε, λέει, τι κάνετε, λέει. Μας βγάλατε στο σαλόνι και με κοροϊδεύουν, ας πούμε, οι φίλοι μου. Αν σου ζητούσαν συγγνώμη οι συντελεστές του Ράδιο Αρβίλα, θα ήταν δεκτοί για να αποσυρθούν οι αγωγές? Θεωρώ, αγαπημένη Φωτεινή, ότι δεν έχουν κανένα λόγο εμένα προσωπικά, θεωρώ ότι δεν έχουν κανένα λόγο να μου ζητήσουν συγγνώμη. Γελάσαμε πάρα πολύ. Ο Κανάκης με μιμήθηκε άψογα. Φωτογράφηση πράγματι έγινε στο σπίτι, εγώ άνοιξα το σπίτι μου, ήθελα να ευχηθώ χρόνια πολλά, θέλω να είμαι αληθινή και αυτό γνωρίζουν όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι με συναναστρέφονται. Δεν προσπαθώ να δείξω κάτι άλλο από αυτό που είμαι, ούτε έχει να κάνει με κλειδί ή προβολή. Είχες πει για τον κύριο Πατούλη ότι είναι καλύτερος και από τον George Clooney. Ήταν κάτι που το είπες αστειευόμενη τελικά? Τι ήταν όλο αυτό? Φωτεινή μου, εντάξει, έχουμε και χιούμορ. Στο πλαίσιο λοιπόν της σάτυρας και του χιούμορ, εντάξει, είπα ότι θυμήθηκε τους Clooney. Ας μην τα παίρνουμε και όλα στο απόλυτο σοβαρό. Με την ομολογουμένως εντυπωσιακή Μαρίνα Πατούλη μιλήσαμε και για μόδα, καθώς είναι μια γυναίκα που προσέχει πολύ κάθε της εμφάνιση. Έχεις μπει τώρα σε δεύτερες σκέψεις πριν φορέσεις κάτι ή πριν κάνεις κάτι να το διπλοσκεφτείς για το πώς θα σχολιαστείς ή όχι? Κοίταξε, αγαπημένη Φωτεινή, η αλήθεια είναι ότι είτε φορέσω τζιν, είτε βάλω φόρμα με αθλητικά, είτε βάλω γόβα, δεν ξέρω εγώ τι, πάλι κάτι θα πούν. Οπότε φροντίζω να ντύνομαι έτσι όπως με εκφράζει, έτσι όπως νιώθω καλά με τον εαυτό μου. Με τη μόδα ποια είναι η σχέση σου? Με τη μόδα ποτέ δεν ήμουν fashion victim, παρότι και γι' αυτό έχω κατηγορηθεί. Επιλέγω αυτό που μου πάει και συνήθως ρούχα τα οποία είναι και διαχρονικά, αλλά μπορούν να καλύψουν και διάφορες περιστάσεις. Η αισθητική και της εξωτερικής εμφάνισης, της ενδυμασίας του φαίνεστε, δεν θα πρέπει να επισκιάζει την ουσία και το είναι του κάθε ανθρώπου. Πολλοί υποστηρίζουν ότι ντύνεσαι υπερβολικά. Τι έχεις να απαντήσεις μονολεκτικά σε αυτούς?
Το υπερβολικό είναι υποκειμενικό. Πάντα υπάρχει στοιχείο υποκειμενικότητας. Για άλλους υπερβολικά, για άλλους μέτρια. Θεωρώ ότι έχει το στοιχείο της υποκειμενικότητας. Σε μια τηλεοπτική πρόταση θα έλεγες ναι? Δεν νομίζω ότι έχω να... δεν με αφορά κάτι τέτοιο. Να παρουσιάσεις κάτι στη τηλεόραση εννοώ. Μπα, όχι. Μαρίνα, βλέπω εδώ στο μπάνερ Διαδημοτικό Συνέδριο Πολιτισμού και θέλω να μας πεις τι ακριβώς είναι αυτό. Είναι ένας νεοσύστατος τομέας που έχω την τιμή να είμαι εντεταλμένη σύμβουλος. Ο σκοπός είναι όλοι οι δήμοι να συνενώσουν τις δυνάμεις τους σε μια ευρύτερη αγκαλιά πολιτισμού, αλλά και την ανάδειξη και προβολή της πολιτιστικής μας παράδοσης και κληρονομιάς στο ευρύτερο πολιτιστικό γίνεσθε. Πολλά φιλιά στην Κωνσταντίνα και στον Παύλο και ευχαριστώ πάρα πολύ. Πήρες και το φυλάκι, Παύλο, το Αγίου Βαλεντίνου. Πήραμε φυλάκια. Θα τα αποδίδουμε στην κυρία Πατούλη. Άρα άλλαξε. Ναι.